Φίλες και φίλοι του ποδοσφαίρου, φίλες και φίλοι του αστυνομικού πρωταθλήματος, καλημέρα από το γήπεδο του Ρούφου, όπου μαζί θα παρακολουθήσουμε τον επαναληπτικό ημιτελικό για το πρωτάθλημα των αστυνομικών υπηρεσιών Αττικής που διοργανώνει η Αθλητική Ένωση Αστυνομικών Ελλάδος μεταξύ της ομάδας της Τροχέας και της ομάδας του αστυνομικού τμήματος Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης. Να θυμίσουμε ότι στο πρώτο παιχνίδι η ομάδα της Τροχέας είχε κερδίσει 2-0 με τα γκολ του Μανέτα και δεν θα απομακρυνθεί. Τώρα θα τη βγάλουν την μπάλα την περιοχή τους οι παίκτες της Τροχέας, όμως και πάλι ο Μπέλτσος θα επιχειρήσει το γέμισμα. Στο πίσω δοκάρι, κεφαλιά, πέφτει το Τσέπερης από Κρούι. Πρώτη καλή στιγμή για την ομάδα της Βουλιαγμένης. Τσέπερης θα δεχτεί το μαρκάρισμα, θα πάρει το φάουλ και από τον Δαούτη. Αναγκάζει να γυρίσει προς τα πίσω. Βρίσκει ωραία τον Μπέλτσο αριστερά για να δούμε. Μπέλτσος έχει χώρο μπροστά του, κάνει το παράλληλο γύρισμα. Μονομαχίες εκεί δεν υπάρχει κάτι. Λίγκα. Καραγιάννης, πολύ καλή εκτέλεση, αλλά παίρνει φάλτσο, δεν την κατάφερε να τη διώξει ο Καραμαλίγκας, τη βρήκε τόσο όσο να μην τη βρει κάποιος. Μπέλτσος, εκτελέσει το πλάγιο. Δαούτης ωραία με το κεφάλι θα κόψει όμως, θα δώσει τον Γκιόλα. Γκιόλας, μια περίτεχνη ενέργεια θα δώσει για τον Παπαχρήστο. Ξανά Γκιόλας, έχει δει τον Καραγιάννη. Καραγιάννης έχει χώρο μπροστά του, πηγαίνει ο Μαυροβουνιώτης, θα τον περιορίσει. Καραγιάννης δοκιμάζει το σούτ στην αγκαλιά του Καραμαλίγκα. Μπαλά περνάει από όλους, φτάνει στον Γκιόλα. Γκιόλας αποφεύγει τον κόκαλη, περνάει για τον Παπαχρήστο. Παπαχρήστος έχει δει απέναντι τον Καραγιάννη, θα του περάσει την μπάλα. Καραγιάννης συγκλίνει, ψάχνει το σούτ, δυνατό σούτ, γκολ! Γκολ Ηλίας Καραγιάννης στη γρήγορη αντεπίθεση στο 21ο λεπτό. Είναι αυτός που ανοίγει το σκορ. Θα λέγαμε ίσως και κόντρα στη ροή του παιχνιδιού. Ο Πάνου θα βρει δεξιά τον Μαυροβουνιώτη. Μαυροβουνιώτης πλησιάζει στην περιοχή. Θα πάει στην ατομική προσπάθεια ο Μαυροβουνιώτης. Θα γυρίσει την μπάλα, θα περάσει ευκαιρία. Δεν τελείωσε φάση, νέα διπλή ευκαιρία. Δεν έχει τελειώσει τώρα κόντρα, απίστευτη ευκαιρία. Έληξε out. Βασιλιάδης δεξιά για τον Νικολαίδη. Ωραία αλλαγή της μπάλας. Νικολαίδης θα προσπαθήσει να γυρίσει. Ψάχνει διάδρομο για την πάσα για το σούτ. Το σούτ τελικά γκολ! 1-1 από τον Μαυροβουνιώτη. Βουλιαγμένης η οποία ψάχνει ένα γκολ για να πάρει προβάδισμα πριν τελειώσει το ημίχρονο. Μαυροβουνιώτης. Η σέντρα από τον Κόρδα, μες στην περιοχή θα κόψει ο Δαούτης. Βαφιάδης στα όρια της περιοχής. Κόντρες, μπάλα παίρνει ύψος. Σπρώξιμο πάνω στο Δαούτη, δεν υπάρχει φάουλ ο διαιτητής. Βγαίνει ο Τσέπερης, μαζεύει. Έξι πλευρές ο Λαγκουράνης με το Δαούτη. Είναι Βασιλιάδης. Βασιλιάδης προσπαθεί να μπει στην περιοχή. Βασιλιάδης έχει το μαρκάρισμα του Λαγκουράνη. Θα κάνει το παράλληλο γύρισμα. Θα κόψει ο Μανέτας, δεν θα απομακρύνει αρχικά. Θα απομακρύνει συνέχεια, θα πάρει και το φάουλ. Ένα άσχημο μαρκάρισμα και από τον Μπέλτσο, ο οποίος θα δει και την κίτρινη κάρτα. Τέλος σφύριγμα για το πρώτο ημίχρονο. Τροχέα Βουλιαγμένη 1-1. Θυμίζουμε στο 29 Καραγιάννης 1-0. Στο 33 Μαυροβουνιώτης 1-1. Σε λίγο και πάλι μαζί για το δεύτερο μέρος. Καραγιάννης έτοιμος για την εκτέλεση. Εκτελεί, μπαλά παίρνει η φάλτσα μέσα στην περιοχή, κεφαλιά. Πολύ καλή στιγμή από τον Βουρνάζο, ο οποίος ευρήκε την κεφαλιά, όμως δεν την έπιασε όπως θα ήθελε. Κουκουνασούλης για τον Βασιλιάδη. Βασιλιάδης κρατάει την μπάλα, μπαίνει από αριστερά στην περιοχή για να δούμε, προλαβαίνει, κάνει το γύρισμα, η μπάλα περνάει από όλους. Θα φτάσει στον Αργύρη, Αργύρης μες στην περιοχή, δοκιμάζει το σούτ, την μπάλα κοντράρει πάνω στο λάδο, δεν απομακρύνεται, νέο σούτ. Μπάλα πολλά μέτρα πάνω από το Καραγιάννη. Καραγιάννης θα πάει στην ατομική ενέργεια. Προσπάθησε να αλλάξει παιχνίδι. Καραγιώργος πάτησε για τον Παπαχρήστο και αυτός για τον Βουρνάζο. Βουρνάζος ξανά για τον Καραγιώργο. Προσπαθεί να περάσει την μπάλα για τον Καραγιάννη, για τον Δαούτη. Δαούτης βρέθηκε στην πορεία της μπάλας, η μπάλα χτύπησε πάνω του, κατέληξε. Συνέχεια λοιπόν στο παιχνίδι. Θα κλέψει ο Πάνου. Ο Πάνου περνάει για τον Μαυροβουνιώτη. Μαυροβουνιώτης προσπαθεί να αποφύγει τον Δαούτη, ανοίγει το κοντρόλ. Γυρίζει προς τα πίσω, αρχίζει, δοκιμάζει το σούτ από μακριά. Η μπάλα καταλήγει out. Και κάνει κίνηση ο Κουκουνασούλης, τον έχει δει ο Βαφιάδης. Ο Κουκουνασούλης έχει δύο παίκτες επάνω του. Θα γυρίσει την μπάλα σε ένα σημείο που ο Νικολαίδης θα κάνει την προσποίηση. Μπέλτσος γυρίζει, σουτάρει. Η μπάλα καταλήγει out. Προσπαθεί ο Καραγιάννης τώρα να φύγει στην αντεπίθεση. Καραγιάννης κρατάει την μπάλα, έχει κάνει την κίνηση ο Κουτσογιαννούλης. Του περνάει την μπάλα Καραγιάννης, Κουτσογιαννούλης μες στην περιοχή, πλασάρι. Δεν είναι πολύ κακό το. Δεν είναι πλασέ καν αυτό. Πάσα στο τερμα νομίζω, αλλά δεν του βγήκε. Καραμαλίγκας. Κάνει κάτι παρακινδυνευμένο, τραγικό λάθος και κάπου εδώ νομίζω τελειώνει η πρόκριση. Καραγιάννης από το λάθος του τερματοφύλακα θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα και στο 28 λεπτό θα κάνει το 2-1. Δαούτης θα του πάρει την μπάλα.
Θα αφήσει δίπλα του για τον Βουρνάζο. Βουρνάζος για τον Καραγιάννη. Καραγιάννης φεύγει απέναντι από τον αντίπαλο τερματοφύλακα. Για να δούμε, Καραγιάννης μπαίνει στην περιοχή, πλασάρει. 3-1. 3-1 στο 90 με τα 3 γκολ του κ. Καραγιάννη. Τελευταίο σφύριγμα από τον διαιτητή του αγώνα. Η τροχέα είναι στο τελικό. Νομίζω όμως ότι ανεξάρτητα από την πρόκριση και η ομάδα της τροχέας είχε απέναντι της ένα εξαιρετικό αντίπαλο που το έδειξε μέσα στο μισοχώρο. Θυμίζουμε λοιπόν στο 29 Καραγιάννης στο 1-0, στο 33 Μαυροβουνιώτης 1-1, 2 γκολ του Καραγιάννη στο 88 και στο 90 διαμόρφωσαν το τελικό αποτέλεσμα. Από το γήπεδο του Ρουφ, καλό σας απόγευμα.